Υπάρχουν. Εγώ παιδί μου, είσαι μία απασχολήση. Παίζουμε. Ντου. Όχι ρε παλικάρι, τι λεφτά είναι αυτά που βάζεις. Πάρτα, ορίστε. Ποιος τα πήρε τώρα. Βάζω 40, είμαι εντάξει, βλέπω. 40. Ναι, μέχρι με χρωστούσε 10. Είμαι εντάξει. Άντε λοιπόν. Τι είναι αυτό. 3. Αυτό δεν μου το είπες ότι είναι 3. Ένα παίρνεις. Ναι. Μα 3. Μπορεί να βάζεις καπέλα. 3 καπέλα. Πόσα παίρνεις? Ένα. Τώρα αυτά παίρνω. Αυτό και αυτό μπορεί να πάρουμε. Όχι, να κάνεις χρώμα. Έτσι. Παίρνεις ένα μόνο. Δεν το ξέρω αυτό. Μιλάς το. Να νερό του πώς είμαι σούκου για να ζω τα 3 με Εγώ να βάζω. Και το νόμιζα είχα χρόνο. Ποιος έβαλε τίποτα. Ένα 20 Έχω και ένα, δεν βλέπω αυτό. Δεν θα είναι αυτό. Εδώ τι έχω. Τι είπες, 10-20. Έχω ένα 10 πάντως εγώ πάνω. Εγώ έχω ένα 8 και ένα 10. Σκαλό χαρτί. Εγώ είχα χρώμα, μα δεν το πάρε. Έχει ήδη πιο χειρό. Πες για τίποτα χαιρετή να πεις και του Γιώργου. Εμένα η μωρίτσα μου. Δεν σε έκανα κουβέντα για τον Γιώργο. Πολύ να περνάει καλά. Το πιο βασικό να περνάει καλά. Καλύτερο δώρο που θα του Θα είπες του Γιώργου. Δεν παίρνω κοντά να δεν βλέπει. Να έχει ξεπεράσει ότι η Αυστραλία είναι στην Αμερική. Αυτό εύχομαι. Αυτό μου γράφει την αρχή. Α, στην Αμερική. Όχι, δεν είναι στην Αμερική. Είναι το μόνο που πω. Δεν είναι στην Αμερική η Αυστραλία. Έτσι μου έλεγε αυτό. Αλλά όχι και το Αυστραλίας είχε επίπλωση όμως. Είχε την επίπλωση από εσάς δηλαδή και από όλους τους ρεπορτάζ. Δεν είχε της Αμερικής, ναι. Οπότε νόμιζα την ίδια πράγμα. Δεν μπορούμε να πούμε αυτό, δεν είναι επίπλωση από την Αμερική, δεν έχουμε πάει στην Αμερική. Έχω την εντύπωση, εγώ που δεν έχω πάει στην Αυστραλία, αλλά έχω πάει στην Αμερική, νομίζω ότι στην Αυστραλία θα είναι καλύτερα. Τουλάχιστον από μια ηρεμία. Είμαι σίγουρος Νομίζω ότι θα είναι διαφορετική η ζωή. Έτσι όπως λέμε. Νομίζω πως θα είναι πολύ πιο ήσυχη η ζωή. Αριθμητικά, αν παίρνεις το σέλι, είναι γεμάτη ζωή. Εάν δεν σου ήσυχη. δεν λέμε πια είναι για να καλύψει την τελευταία. Ναι. Τι είναι η πρώτη μου. Αν θέλεις δύο, κάτι έτσι, θα σου πίνεις το Είναι αυτό που λέγαμε προηγουμένως, ότι Αν και η Ευρώπη υπάρχει ακόμη. Το πιστεύω δηλαδή. Από ό,τι έχω διαβάσει και από ό,τι έχω δει. Υπάρχει μια οργάνωση ακόμη, δεν έχουμε Και ξεκινήσει. υπάρχει πολύ ελληνισμός, γιατί στο Μελβούρνο έχει 600.000 Έλληνες και στο Σίδνεϊ έχει άλλες 450. Δηλαδή όπου όταν πατάς τον δρόμο σου εδώ συνέχεια Έλληνες. Πέρα στο Πέρθ που έχω πάει και υπάρχει πολλές την εντύπωση της πόλης της σπουδές που πρέπει να υπάρχει πολύ κλίμα, αλλά περνάει στην αγορά με έναν άλλο τρόπο. Μπορεί να πει κανείς έχει μια επαγγελματική αγορά. Παραοικονομία. Όχι παραοικονομία, την επαγγελματική αγορά που Ναι. το βλέπεις απευθείας. Ναι, και εδώ να το κάνεις και να τα δείξεις. Μας λείπει η κίνηση. Λίγο σαν το, όχι το προγράμμα. Είμαστε πολύ αρχιστοί όλα και πάλι. Κατάλαβα. Έχει το βλέπεις, αγγλικό απολαγμένο. Α, εγώ. Ναι, το έτσι. Αυτό είναι τις κουνιάδες μου το φλιζάκι. Ναι, μα λέω το κόκκινο και το μαύρο είναι η ομάδα που μας νίκησε. Α, έτσι, πού, στην Αυστραλία? Ναι, πως μας νίκησε το Δεν έχω γίνει ο πρωταγωνιστής στα βίντεο, θα βαρεθεί να βλέπουν τη φάτσα μου. Έλα πάλι. Όλο γοητεία είσαι. Όλα γοητεία. Και προπονητάς τώρα. Προκοξυρισμένος που καμισάκι. Πάλι στο ψυγείο είσαι. Έλα, παιδάκι μου. Στο ψυγείο. Να πάρουν φωτογραφία τις ντομάτες και τα αυγουριά. Παραγωγή σου είναι. Παραγωγή μου, αυτό σας πρότεινο. Κάνε δουλειά σου. Κάνε δουλειά σου, παιδάκι Τι μου. κάνεις εκεί, δεν κάνεις πάλι. Φωτορεπόρτε πρώτος. Ναι, αμέ. Φωτορεπόρτε πρώτος. Πρώτος. Άγκυρας πρώτος Μη βλέπω. μου πεις να το πάρεις και τους γάτους απέναντι. Από πίσω να με κυνηγάς. Εγώ που να με
και καταναλώσει την Τζέν και στη Τζούλη. Δεν λες καταναλώσει την Τζέν και στη Τζούλη. Τι Αμούλα, τι ο Βασίλη, ξέρεις όλους. Ο Νικολούτσος μπορεί να μπει πέρα τι κάνει τώρα. Να ήταν και αυτό το πέρα έτσι να πει ένα ουράκι. Το γέρο το Παλίκαρο, ο γέρο Βασολάδας, ο γέρο Βασολάδας. Θα του βρούμε και καμιά γυναίκα να τον παντρέψουμε. Κάτω το πάλι πιο πίσω. Να τον παντρέψουμε. Να παίξουμε και κανένα Θανάση εδώ πέρα. Αμεγδάρατε εμένα χτες το βράδυ. Μεγδάραν, όχι μεγδάρατε. Ποιος έκανε, Του δώσανε στα ποιος αυτιά και κέρδισε, ο Χρήστος πάλι, Εγώ 1800 να το. Ο Χρήστος κέρδισε. Μετά και λέει ότι Μόησεφ. Όχι, όχι. Τραγουδάκι σας ακούω κύριε μέσα τώρα, Βέβαια. Όχι τόσο πιο κοντά, όχι τόσο. Το πρόβλημα είναι Τι πρόβλημα είναι, Στεφάνο? Όχι τόσο κοντά. Πιο μακριά. Τραβάει γύρω τώρα. Θα με παντρέψετε και στην Αυστραλία. Να σας βρούμε γαμπρό, να σας βρούμε ό,τι θέλετε. Αμέσως, γιατί όχι? Γιατί όχι? Σαν να σχόλια στην Ασία κάνουμε. Ποια Δίνο? Ποια Δίνο? Στεφάνου, τι γίνεται? Στεφάνου, τι γίνεται? Good luck. Viva Zapata. Come on. Come on. Έβαζε το καμάδρο από εκεί. Γεια σου, γεια σου αδερφέ μου, γεια σου κότσο μου και να μας ξανάρθετε. Εσύ να μας ξανάρθεις. Άμα μου συντάσεις, τρία εγώ έρχομαι τώρα που έμαθα τον Άμα δρόμο. πηγαίνεις τώρα Τώρα που έμαθα στον δρόμο είδες. Τι νομίζεις τώρα για τα... Την άλλη φορά τη φώτα θα φέρουμε. Τι νομίζεις τώρα για τα... Φώτο. Θα ξανάρθω εγώ στην Αυστραλία και θα μείνω εκεί μόνιμα. Γιατί όχι με. Θα ξανάρθω εγώ στην Αυστραλία. Καλή είναι και η Αυστραλία, καλή είναι και η Αυστραλία. Εμείς είμαστε εδώ τότε. Και Τσέκο, Όταν έγινε επιστρέψεις εδώ, εγώ ήμουν εκεί. Ακριβώς. Νύφη, μεγάλη νύφη. Φώτο, εσύ δεν έχει next time, Φώτο, εσύ θα είσαι μετανάστης. Εσύ θα έρθει next time την άλλη φορά. όταν έχεις κάτι να το εμφανίσεις, Το φτιάχνω μου. Ο φιόκος σου πού είναι? Χάσαμε το φιόκο σου. Η Ρεβέκα την έκανε τη δουλειά. στο σπίτι. αυτό μας σπίτι εδώ απέναντι. Ο φιόκος του καπάκι. Το άλλο το μεγάλο. Το ίδιο. Βίσου. VHS. Λοιπόν, οπότε ό,τι θέλουμε να δούμε, θα το δούμε εδώ πέρα Εδώ δεύτερα. με τον κύριο Αν Νίκο. πέρυσι καμιά καλή ταινία, δεν έβλεπα πολύ ευχαριστώ. Περίμενε Φαβό. Περίμενε. Α, Άλλη από εκεί. θα τη φέρω κοντά κοντά τη φώτα τη δω. Κάνε πράγμα, κάνε Κοντά κοντά την έφερα. Καλές και αδερφή στην Αυστραλία. Σε βάρανε πού από εκεί. Πού να έρθει η αδερφή μου, Νάτε, μέχρι και μου, μέχρι και Αγάπες, αγάπες. Δεν μου βγαίνεις, μην τρίβεις από τα μωρή εδώ. Δεν με φυλακή, έλα. Δεν με φυλακή. Έλα, δώσ' το, κοπάρα το, κοπάρα το. Μα. Γλύκα μου εσύ, Μάνουλο, Μάνουλο. Τα γράφει εκεί πέρα πιο. Καλά κάνει. It's a real kangaroo. Καλά κάνει, καλά. Σε πέντε και ο καγκουρού. Θα σε αγκαλιάσω γλυκιά μου. Τα σπίτια σου να πει. Και να κάνουμε τσουρ, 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 τσουρ. Για να βουρεύεις στην τετέλη και να σας καθαρώνω. Και να μην σηκώνετε. Τα γράφει όλα, τα βρει. Τα γράφει όλα. Ρεζί με σκυλιό γίναμε. Ναι, ο αδερφός μου Ρεζίλη μας έκανε. Κατάλαβα μερικές λέξεις.
Δεν μπορείς άμα το χαλάσεις το λιγά. Αυτό το χαλάσεις. Ωραία. Έλα στα φελίκια, η κόρη μου δεν πει. Μην το καταπίνεις γιατί θα αποφέρεις το βράδυ. Δεν είσαι συνηθισμένη. Γεια σας παιδιά. Εσύ η ομάδα σημαίνει. Είναι το μπλου εκείνο το αυτό. Εμάς ένα άλλο που θα σου πω. Ότι τώρα ο Τζίμις τους χωροφύγει λίγο στο ταψί. Αλλά ήταν να σχολάσουν, έκανε τον άλλο, το πάει και αυτός για σύνταγμα. Άρα έχω κάνει, δεν μπορεί να πάρει σύνταγμα. Κόλλαγα και ο Βίδας έτσι. Μόνο μια τύρα. Τις δουλάπες, σε έβαζε ένα πιάτορα, όταν έφερες δουλάπες και έπαιρνε, έπαιρνε η ώρα. Οικονόμησες, εγώ χορτάρι, θα με 2 δουλειές ακόμα. Θα κερδίσουμε τα Άντε να με ξαναπάρετε στην Αυστραλία, να με ξαναπάρετε στην Αυστραλία, να κάτσω εκεί. Αμέν. Στην παλιοπαράγκα Θα βρούμε γαμπρό. Να με πάρετε, να με παντρέψετε εκεί.
Τώρα σε πάω κόνα, Και τελευταία, σκολάσα. Κόνα μια παραδείγμα. Μιλήσαμε ωραία, κατέβηκε ο Πέρικος, ένα χρόνο, 2 χρόνια. Bye bye. Bye bye. No, bye bye. Bye bye. Γεια σας. Στο καλό. Η απλά τα λέει, Μια ώρα, δεν τους εξάπεις, ο Ιταλός έκανε το μεσημέρι μια ώρα, 4 ώρες. Εγώ σε μια ώρα έκανα 7. Όταν δεν βγάζεις, ανεωρήκα δεν τα έτσι. Βγάζεις σπαρμένη δουλειά που είναι. Λίγο να κάλασε. Γιατί οι συνθήκες είναι. Θα πέρασα γειτονιά που αυτή δεν τη φαντάζεται. Η αγάπη τις χαρές μαζί μου θα αλλάζεται. Αφού αυτή δεν νοιάζεται, όλη και δεν χρειάζεται. Πολύτε όμως είναι διπλωμένο, με χιλιάδες αναμνήσεις φορτωμένο. Πολύτε και κοστινό σε πιάσω, τα νυχτεύω από εκεί, πολύτε όμως είναι διπλωμένο, με χιλιάδες αναμνήσεις φορτωμένο. Πολύτε και κοστινό σε πιάσω, τα νυχτεύω από εκεί, Αλλά έχασε το σοβαρό. Και τα έπαιξε σε ψέμα. Τσάκισε τον άλλον, ένας μικρός, ένα σχολιάτρια, καλάμισε, δόθηκε στο πλάι. Έχασε την ψυχολογία. Η δουλειά πρέπει να την πέσει μετά με ψέμα. Είναι και ψέμα τα μάτια. Θα σε διώξει, δεν το έδιωξε, δεν είσαι καλός, δεν είσαι καλός. Είναι και τα τρίποτα μάτια. Ωραίες ήταν για την δουλειά. Και σε μια φορά έκανε τον Παναγιώτη. Λέει ωραίες όπως τα δείξε. Έτσι στα πόδια. Λέει ο Παναγιώτης. Λέει ο Γιάννης. Λέει είναι καλός. Αστρονικός να κάνουμε πόντους και τα λοιπά. Αλλά ο Παναγιώτης με το ρέει. Ο Παναγιώτης έχασε το παιχνίδι. Όταν καλώς ήταν 2-3 χρόνια ήταν κουριάζει. Αλλά μετά συνέχεια μας άκρια. Έπαιρνε η πιτσιρικά να μην έρθει το έτσι. Ο Ερούτας Παναγιώτης έπαιρνε. Έχασε το παιχνίδι. Ο Παναγιώτης μετά. Και πέρα ανάρρωση. Λέει
Αλλά αυτός. Σε εξηγρόντια να είναι η γιαγιά. Όχι, μου λέει μισθά. Ό,τι ώρα θέλετε πάμε. Δεν πήγαμε 2 ώρες. Σιγεία. Κάνω αυτό στη Μαρία εκεί. Αυτός έχει κάνει συμμαφία που βλέπεις, είναι μαφιόζος και τέτοια εμείς θα ξεφεύγουν πολλές κουβέντες γιατί είναι μαφία, είναι σχέτη μαφία. Αυτά που λέμε τα γράφει που λέμε, τα γράφει κιόλας. Καλά, τι θα μιλήσετε καθαρά. Πες τα, Άννα, πες τα. Γεια σε όλους. Πες τα, Άννα, η γογούλα εδώ. Βασιλάκη, έλα καμιά φορά στην Ελλάδα και Νικολάκη να τα πούμε εδώ πέρα. Να πούμε κανένα. Τζένι, εσένα το λέω. Τζένι, εσένα. Πώς Αμέν. Να δεις που είναι κοινωνικά σου εδώ πέρα. Πώς θα περνάμε. Δεν ήρθε τώρα που είναι νονά της. αυτό θα έχεις Αμέν. Θα έρθει όταν είναι καλαμβάνει σαν τα μπύρα. αλλά πάλι θα το Έφυγε έτσι. Κατάλαβες. Ξέρουν εκεί πέρα να ζήσουν. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Και εδώ είναι κρασί, κρασί, κρασί. Δεν έχει τέλος, Αμέν. Δουλειά δεν έχει τέλος. Ξέρουν να ζήσουν εκεί πέρα. Εκεί πέρα έχουν δουλειά. Και εμείς λέμε, τι λέει βάλε μου κρασί και ξανά βάλε μου. Μα δεν παθαίνει τίποτα η Μάρκα. Τι λες Γιώργο, Γιώργο τι λες. Θέλετε να πάμε για ψάρεμα. Για τον Αλέκο. Εγώ φοβάμαι την Μάρκα. Ο Αλέκος δεν πιένει ψάρεμα. Θα πάρω τη δουλειά μου και θα πάμε για ψάρεμα. Θα πάμε για ψαρούκλες. Εγώ θέλω να ξαναπάω στην Αυστραλία. Εγώ θέλω να ξαναπάω. Αυστραλία είναι εδώ. Εντάξει, βρούμε γαμπρόλε. Κοίταξε, τώρα τι Βρούμε γαμπρό εκεί. Αυτή είναι η μεθυσμένη που λες. Αυτή η μεθυσμένη. Μόνο εγώ αυτά που λέω λογικά είναι. Μόνο λογικά. Ωραία σε οικότερο οι άλλοι. Άλλο. Γεια σας. Πες σας άλλους τραγούδες. Γεια σας. Σάκη, Σάκη, πες. Γεια σου Φόφη, γεια σου Μπίλη. Από εδώ είναι γεια. Εδώ κοίτα. Πες το. Γεια σου Φόφη. Μπράβο. Σάκη, Σάκη. Γεια σου Γέρι, γεια σου Νίνα. Γεια σου Μάη. Γεια σου πω. Γεια σου Θεία Λέκο, γεια σου Θεία Μαρία. Από εδώ. Τα γράφει όλα στο βίντεο τώρα. Λοιπόν, γι' αυτό σου λέω εσένα. Και από εδώ το Πολυχρονάκο. Θείο Βάσο, Θείο Νίκο. Όλους. Χαιρετίσματα. Κάνε έτσι, κάνε έτσι. Φυλάκι. Κάνε έτσι. Φυλάκι. Έχει γράφει όλα έτσι. Όλα έχει γράφει έτσι. Το καλύτερο μοντέλο ήταν. Γι' αυτό που λες κοτσάνες, εμείς θα πάμε σαν Κοτσάνες. Από εδώ κοτσάνες. Πάλι τις κοτσάνες. Βασιλό, γράφεις λάθος. Ζεκό, κοτσάνα. Κοτσάνες μας πάλι. Πάλι τις κοτσάνες. Λοιπόν, όταν πάμε στο νησιπράγμα, άξω με και όλα σου λέω όταν πάμε στην Πάρο, δεν λες κοτσάνες, έτσι. Σου λέω πάλι μαλακίες λες. Όταν πάμε αυτό το φίλο που είναι του Νικολούτσου. Εσύ Γιάννη, Γιάννη, ποιος είναι ο φίλος του Νίκου που είναι στην Πάρο που ήταν στην Αυστραλία. Μου έχει μάθει τίποτα κοτσάνες πέρα. Δεν σου λέω. Δεν ξέρω το επώνυμό του για να τον βρούμε. Σου λέω, όχι, τις έχω κοτσάνες, κοτσάνες θα λέω, σταμάτησε μαλακίες.
Μήπως το τσάνεις εσύ, μην πω το τσάνεις. Άντε καθόλου θα κάνω τη μάνα του, έτσι. Άσε, γιατί έτσι με στεναχωρείς εσύ και μετά και ξεβρακώνουμε και κάνω την μισή. Αυτό το κάνεις το βράδυ. Να το κάνω. Δεν το καλά. Δεν βγήκαμε το... Τι, εδώ είναι η ελευθερία, δεν είναι Αυστραλία υποδειγμένη στο τηλέφωνο. Εδώ είναι. Να πάμε τα γράψαμε. Έλα. Δεν έφερα και κοντά το φέρνω. Εντάξει, πάει. Τα μωρά σου είναι αυτά. Τα μωράκια σου, Πω καλέ με εσύ. Ωραία θα την τσίνα δεν έχω την πάνω φωτογραφία. Εννοείς. Κοίτα πώς είναι όμως, ωραία. Όμορφα δεν είναι, όμορφα δεν είναι. Πολύ όμορφα. Μικρινάπολη όμως. την Αλλαβία μου φέρατε. Να την Αλλαβία μου φέρατε. Σταμάτα γυρνάτα. Είχαμε εμείς δύο. Γεια σου Ιωάννα. Βάλε την κουτί. Γεια σας. Κλείς τα φώτα έξω. Κλείσε και τα φώτα έξω. Και να βάλεις δουλειά. Τι είναι το μωρό που φυλάκι. Ξέρετε όμορφα που είναι Δία. Πολύ όμορφα είναι. Φιλικά, Προχθές θυμόταν το ένα, ξέρετε, για νησιμότια χέρια, θυμόταν έτσι. Λέω και τώρα σαν μωρό κοιμόταν. 2 και 2 έχει. 2 και 2 έχει. Και εσύ το κρατάς Ρεβέκα. Hi, Rebecca. Having lunch? Rebecca? Να, είδες τι με κάνει. Καλή όρεξη Κώστα. Είδες τι με έκανε ο Κοζανάκη μου. έφαγε κοτόπουλα πολλά. Γεια σου Αθηνά. Εσύ έχεις πατρίδα. Κάνε μια δήλωση πρώτου εξωτερικού συνεργείου της ΕΡΤ. Ναι, το συνεργείο. Το έκανα ήδη δήλωση, ευχαριστώ για την καλή όρεξη. Τίποτα άλλο Κώστα. Χαιρετισμούς απλώς. Στο Γιώργο πέντε Έχει λιγάκι λίγη πείνα, δεν μπορεί να άσουμε. Ελαφρώς πεινά. Σε κοκαλίζει το πώς το λένε, το ψάρι τώρα. Τρώει το ψάρι για να μην τον φάει το Δεν ψάρι. με λες Ζακώστα είναι ωραίο η Σαντορίνη. Εμένα μου άρεσε πολύ πάρα. Έχει κάτι καλό εκεί. Πολλά καλά. Φάβα έχει. Παίρνει. Κρασί. Φάβα έχει συνέχεια το κρασί. Ναι. Έχει πολλές ταβέρνες. Κάθε βράδυ πίναμε. Κρασί πολύ ωραίο. Έτσι φτιάχναμε ένα μαγαζί στο Σαντορίνη. Ήμουν 5-6 μέρες. Ποιο μέρος είναι? Στα Θηρά πάρκα. Στα Θηρά, ναι. Εκεί ήταν, εκεί είναι, δεν γύρισα πουθενά άλλο. Η Χάρης έχει πάει πολύ μακριά. Στο τέλος των κυκλέτων της Δολεκιάς. Προβάιντα. Και τα μαλλιά αυτά δεν. Δάσε μέρα. Τώρα μου κόβεις τη φωτογραφία. Σε Ελένη. Είσαι η Μπατζανάκησες. Δώσε μέρα Κώστα, φάγεσαι παιδί μου. Θα πάμε στην ανάπτυξη. Ελέγχης 3. Ωραία, δεν είναι της Σπάρτης. Το ίδιο, Σπάρτη και πάει να περάσει.